Η φωτογραφία εξακολουθεί να έχει τη θέση της στη φωτοδισογραφία, εξακολουθεί να περνάει μηνύματα και πιστεύω ότι αυτό δεν θα πάψει. Λέγομαι Γιάννης Κολεσίδης και είμαι φωτορεπόρτερ. Το ότι αποφάσισα να γίνω φωτογράφος ήταν τελείως τυχαίο. Βλέποντας την αδερφή μου να δουλεύει, να βλέπω τους φωτογράφους στο στούντιο μέσα να τραβάνε πορτρέτα κτλ. Τελείως ονειρικά και χωρίς κανένα ουσιαστικό λόγο, να το πω αλλιώς, αποφάσισα ότι θέλω να κάνω αυτό το πράγμα στη ζωή μου. Η πρώτη δουλειά που μπόρεσα και βρήκα ήταν σε ένα πρακτορείο φωτορεπορτάζ. Και για καλή μου τύχη ήρθε συνάδελφος ο Λευτέρης ο Πιταράκης, φίλος και συνάδελφος, ο οποίος με μοίησε με κάποιο τρόπο στο φωτορεπορτάζ και συγκεκριμένα σε έναν πολύ γνωστό Έλληνα συνάδελφο, τον Γιάννη τον Μπεχράκη. Κάπως έτσι μοιήθηκα στον χώρο της φωτοδισογραφίας, μου μπήκε το μικρόβιο και μετά για κάποιο μαγικό λόγο κόλλησα. Δεν θέλησα να κάνω ποτέ τίποτα διαφορετικό. Το 2017 είχα προτείνει στο πρακτορείο μου να ακολουθήσουμε μια αποστολή του πολεμικού ναυτικού που κουβαλάει γιατρούς, στρατιωτικούς γιατρούς και κάνουν αποστολή στην αγωνή γραμμή. Οπότε κάποια στιγμή βρέθηκα στη Φολέγανδρο. Στη Φολέγανδρο είχε τύχει να βρεθώ καλοκαίρι. Κάποια προηγούμενα χρόνια ως τουρίστας, να το πω αλλιώς. Ήταν ένα από τα καλοκαίρια που είχα περάσει υπέροχα. Το είχα λατρέψει το νησί, τίποτα δεν θύμιζε το νησί που είχα αφήσει στο μυαλό μου. Οπότε κάπως έτσι γεννήθηκε η ιδέα. Αποφάσισα ότι αυτό θα κάνω, δηλαδή θα δείξω τι γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους όταν όλοι μας τους φεύγουμε ή τελειώνουν οι διακοπές μας οι καλοκαιρινές σε αυτούς τους υπέροχους τόπους. Μου έχει αποτυπωθεί, να το πω αλλιώς, σαν αίσθηση, είναι ότι πραγματικά πιστεύω ότι γνώρισα αυτούς τους ανθρώπους στην πραγματικότητα. Που ίσως το καλοκαίρι ως τουρίστας δεν θα μπορούσα να τους γνωρίσω. Ένιωσα απίστευτη φιλοξενία. Δηλαδή, ήρθα πολύ κοντά με αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, ουσιαστικά σαν να γίναμε φίλοι. Αυτό ήταν το πιο μαγικό από όλα. Παρόλο τις δυσκολίες δηλαδή που ίσως να μου περιγράφουν στο κάποιοι από αυτούς κατά τη διάρκεια του project, ένιωσα μια ανθρωπιά, να το πω αλλιώς, ένα δέσιμο. Ο βασικότερος στόχος είναι αυτό το πράγμα να μεγαλώνει. Δηλαδή να μπορέσω να πω κάποια στιγμή ότι επισκέφθηκα τα περισσότερα νησιά από αυτά που έχω στο κεφάλι μου, να τα ολοκληρώσω και σίγουρα να καταλήξει όλο αυτό ίσως σε ένα λεύκομα φωτογραφίας. Γνώρισα στην Ανάφη δύο ηλικιωμένους ανθρώπους που ήταν φίλοι. Εγώ λοιπόν κάποια στιγμή όταν τους πλησίασα, τον έναν από τους δύο, τον κύριο Μάρκο, το φίλο του κύριου Μανώλη, χωρίς να ηχογραφώ εκείνη τη στιγμή, κάπως ήρθε η κουβέντα και μου λέει «Καλά, είδες κάποιον να περνάει σήμερα? Εδώ δεν βλέπουμε άνθρωπο». Οπότε και εκείνη την ημέρα, αμέσως μετά, αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού που τον έβλεπα, προσπαθούσα με κάθε τρόπο να τον κάνω να μου πει αυτή ξανά την ατάκα. Το οποίο ήταν αδύνατον. Τελευταία μέρα γυρνάει ο κύριος Μανώλης και λέει στον κύριο Μάρκο «Μπορεί να υπάρξει μέρα που μπορεί να περάσεις αξεβράκωτος και να μην σε δει άνθρωπος». Νομίζω είναι το δώρο τους για μένα φεύγοντας αυτό το ταξίδι από την Ανάφη, αλλά ουσιαστικά πέρα από αυτό το κωμικό του πράγματος είναι και η αλήθεια τους. Δηλαδή το χειμώνα πραγματικά οι συγκεκριμένοι άνθρωποι μετράγανε τους περαστικούς, ήταν η αγαπημένη τους συνήθεια. Ένα προσωπικό ταξίδι για μένα, οπότε ήθελα να γίνω και να μπορέσω να μεταφέρω το συναίσθημα, αλλά και με κάποιο τρόπο να γίνω η φωνή αυτών των ανθρώπων για το τι τους λείπει κατά τη διάρκεια του χειμώνα ή τι ελλείψεις έχουν. Είμαι 26 χρόνια στο χώρο της φωτοειδησιογραφίας. Δεν πιστεύω ότι η φωτοειδησιογραφία έχει φτάσει σε ένα τέλμα, σε καμία περίπτωση. Πιστεύω πάρα πολύ στη δουλειά που κάνω και στη δύναμη της εικόνας, στη δύναμη της φωτογραφίας και της στιγμής. Πιστεύω ακράδαντα. Απλά πιστεύω ότι στα χρόνια που έχουμε περάσει και στο πόσο γρήγορη πλέον έχει γίνει η πληροφορία από τον τρόπο συλλογής της και να τη δει το κοινό, έχω την εντύπωση ότι αυτό που χάνει η φωτογραφία είναι ότι πλέον ο κόσμος δεν στέκεται στη φωτογραφία. Δηλαδή, περνάει, τη διαβάζει για όσο
δευτερόλεπτα μπορεί να την κοιτάξει και μετά πάμε στο επόμενο. Κάτι που δεν συνέβαινε παλιότερα. Η φωτογραφία εξακολουθεί να έχει τη θέση της στη φωτοδισιογραφία, εξακολουθεί να περνάει μηνύματα και πιστεύω ότι αυτό δεν θα πάψει. Η δημοσιογραφική φωτογραφία απαιτείται πάντα να συνοδεύεται από λεζάντα, έτσι ώστε ό,τι πληροφορία θέλει να δώσει ο φωτογράφος για το πού συνέβη, πώς συνέβη, να δίνεται στον θεατή. Άπαξ και φύγει η φωτογραφία και δημοσιευθεί, δεν μπορείς να επιβάλλεις στο κοινό στο πώς θα διαβάσει μια εικόνα. Είναι στο χέρι του θεατή πώς θα την αναγνώσει. Ο κόσμος εμπιστεύεται πιο πολύ τη φωτογραφία ή τους φωτοειδησιογράφους από ένα κείμενο πιθανόν ή μια αναπαραγωγή είδησης. Και αυτό νομίζω ότι συμβαίνει επειδή καλώς ή κακώς το να αποτυπώσεις ένα πράγμα σε ένα καρέ εμπεριέχει μια αλήθεια. Σαφώς υπάρχει η υποκειμενικότητα, το τι θέλει να δείξει ο φωτογράφος. Αλλά λόγω ακριβώς της πρώτης αλήθειας που σας ανέφερα, είναι σαν κομμάτι ένα πιστήριο. Δηλαδή, δείξε, στο δείχνει η φωτογραφία, δες το. Είναι ένα μόνιμο δίλημμα που έρχεσαι αντιμέτωπος. Το ερώτημα είναι να βοηθήσεις ή να τραβήξεις φωτογραφία. Να αποτυπώσεις αυτό που συμβαίνει ή να το χάσεις όντας μπαίνοντας μέσα στο συμβάν για να βοηθήσεις. Είσαι εκεί για να τραβάξεις φωτογραφίες, αλλά προφανώς αν βρεθείς στο δίλημμα για το τι από τα δύο πρέπει να κάνεις, αν προέχει η ασφάλεια κάποιου και σίγουρα δεν υπάρχει και κάποιος άλλος να παίξει το ρόλο του να βοηθήσει, είναι σίγουρο θα πάρω το πρώτο, θα βοηθήσω. Θα απλώσω το χέρι μου να βοηθήσω. Σίγουρα το να έχεις υπάρξει ή να υπάρξεις στην επαγγελματική σου σταδιοδρομία βραβευμένος ή αναγνωρισμένος με κάποιο είδους βραβείο είναι κάτι καλό. Δεν είναι αυτός σκοπός το να υπάρξει ένα βραβείο. Δηλαδή είναι το ίδιο σημαντικό για μένα το να έχεις την αποδοχή και ως επαγγελματίας και κυρίως ως άνθρωπος, όντας επαγγελματίας, από τους συναδέλφους σου και από τους ανθρώπους που πλησιάζεις για είτε να τους φωτογραφίσεις, να τους πάρεις μια συνέντευξη. Για μένα, ίσως να παίζει και σημαντικότερο ρόλο. Ίσως να παίζει τον σημαντικότερο ρόλο.